Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνω κάτι πάρα πολύ διαφορετικό. Αυτό είναι το πρώτο μου vlog. Θα πάω στο βουνό για 5 μέρες και θα σας πάω μαζί μου. Τώρα είμαι έτοιμος να αποβιβαστούμε στο αμάξι και φύγαμε. Μάγκες, μόλις επιβιβάστηκα στο αυτοκίνητο, έξω βρέχει, σε λίγο αναχωρώ για βουνά και μόλις φτάσω εκεί πέρα εννοείται θα τα πούμε όλα πιο αναλυτικά, θα σας δείξω και το χώρο. Και ετοιμαστείτε να μάθετε πολλά πράγματα σήμερα. Guys, σε 15 λεπτά είμαι στον προορισμό. Ετοιμαστείτε να σας ξεναγήσω στην περιοχή και θα δείτε πάρα πολύ όμορφα. Φτάσαμε. Πάω στο δωμάτιο να αφήσω τα πράγματά μου. Και οι εικόνες από το σπίτι είναι όλες δικές σας. Σπίτι. Συγγνώμη, αλλά θα σας κλείσω να πάω να ξεκουραστώ και συνεχίζουμε σε λίγο να σας δείξω και λίγο εδώ το χωριό, το ορεινό που βρίσκομαι. Ξεκουράστηκα, γέμισα ξανά τις μπαταρίες. Ξέχασα να σας πω ότι σε αυτό το μέρος που ήρθα τώρα θα μείνω μόνο για απόψε. Αύριο δηλαδή θα πεταβώ σε άλλο ορεινό χωριό. Οπότε σήμερα θα σας δείξω το χώρο εδώ και αύριο θα σας δείξω κάτι εντελώς νέο. Μείνετε συντονισμένοι. Τώρα πήγαμε στο αυτοκίνητο για να πάμε μια βόλτα εδώ στην πλατεία. Μείνετε συντονισμένοι για να δείτε πόσο όμορφο είναι αυτό το χωριό. Τώρα ήρθαμε εδώ στο χωριό και πάμε να βρούμε τίποτα για να φάμε. Όπως βλέπετε τελικά βρήκαμε ένα μαχαζί και πήραμε γύρω και τώρα ξεκινάμε για να πάμε πίσω στο διαμέρισμα. Μόλις τελειώσαμε τη βόλτα μας, πήραμε και γύρω για να φάμε και επιστρέφουμε στο διαμέρισμά μας. Μόλις επέστρεψα στο διαμέρισμα. Όπως έτσι παιδιά τελειώνει αυτή η πρώτη μέρα σε αυτό το χωριό. Θα πάω να κοιμηθώ τώρα και τα λέμε αύριο.